Προσπαθώ να ανέβω στην ταράτσα του σπιτιού μου. Τρόπον τεινά. Τρόπος του λέγειν. Έκφραση. Τρόπος να λες κάτι. Το σπίτι αυτό το νοικιάζω. Μπορείς άλλωστε να δεις αυτό το βίντεο που σου μιλάω για την κατάσταση με τα σπίτια στην Ελλάδα, με τα ακίνητα, όπως λέμε. Πάω λοιπόν στην ταράτσα για να δεις κάτι και για να σου κάνω το βίντεο της ημέρας. Τώρα όμως πρέπει και να προσέχω γιατί μπορεί να φάω τα μούτρα μου. Άσε που η ταράτσα δεν έχει κάγκελα. Και εδώ για να ανέβω αυτές τις σκάλες, το έχεις καταλάβει ότι σε αυτό το κανάλι μ' αρέσει να σε κάνω να δραπετεύεις, ίσως γιατί και εμένα μου αρέσει πολύ η θέα. Και κοίτα τώρα, τι θα δεις. Κοίτα τι βλέπω αν γυρίσω από την άλλη πλευρά. Κοίτα τι βλέπω πίσω μου. Και πάμε και λίγο και από την άλλη. Κάτσε μην πέσουμε. Μην πέσουμε κάτω. Βλέπεις τι ωραία. Και σήμερα ανέβηκα στην ταράτσα για να σου μιλήσω για τις Αλκιονίδες μέρες. Κοίτα τι όμορφα. Είναι κανείς να νομίζει ότι είναι άνοιξη ή φθινόπορο. Πάντως σίγουρα όχι χειμώνας και σίγουρα όχι Ιανουάριος. Είμαστε σχεδόν στην καρδιά του χειμώνα. Είμαστε στα μέσα του Ιανουαρίου. Και ήθελα σήμερα να σου μιλήσω για τις Αλκιονίδες μέρες. Τι είναι αυτές οι μέρες, οι Αλκιονίδες που λέμε? Οι Αλκιονίδες μέρες είναι κάποιες μέρες, καμιά φορά από 1 εβδομάδα έως 2 εβδομάδες, καλοκαιρίας, δηλαδή κάνει καλό καιρό στην Ελλάδα και είναι ηλιόλουστες μέρες όπου ανεβαίνει και η θερμοκρασία 15 με 20 βαθμούς. Αυτό συμβαίνει στο διάστημα μεταξύ 15 Δεκεμβρίου έως 15 Φεβρουαρίου και συνήθως παρατηρούμε ότι πιο συχνά συμβαίνει μεταξύ 15 Ιανουαρίου και μετά και κυρίως τον Ιανουάριο. Κάτσε, θα γυρίσω να δεις και από εδώ λίγο τη θέα. Και τι συμβαίνει, ανεβαίνει η θερμοκρασία, είναι πολύ ευχάριστα, βέβαια σήμερα έχει λίγο κρύο, σήμερα είναι λίγο ήλιος με δόντια. Ωραία έκφραση, λαϊκή έκφραση που σημαίνει ότι παρόλο που έχει ήλιο και είναι πολύ ευχάριστα έξω, έχει παγωνιά, έχει κρύο. Είναι κλασική έκφραση του χειμώνα, που ενώ η μέρα είναι ηλιόλουστη, λέμε πω σήμερα έχει ήλιο με δόντια, ντύσου καλά, βάλε μπουφάν, βάλε παλτό, βάλε γάντια. Ωραία, και οι Αλκιονίδες μέρες λοιπόν, οι οποίες έχουν φυσικά βάση στην αρχαιότητα και στο μύθο της Αλκιόνης που θα σου πω σε λίγο, ουσιαστικά η Αλκιόνη τι είναι? Είναι ένα πουλάκι που το βρίσκουμε αυτές τις μέρες του Ιανουαρίου στα βράχια της θάλασσας. Και εκεί σε αυτά τα βράχια τι γίνεται? Γεννάει τα αυγά της, τα κλωσάει και θέλει ειδική ζέστη, θέλει λίγο πιο καλό καιρό. Τι λέει λοιπόν η μυθολογία μας? Λέει ότι η Αλκιόνη, η οποία ήταν κόρη του βασιλιά της Θεσσαλίας του Αιώλου, θα δεις πολλά πλοία της γραμμής που πάνε στις Κυκλάδες να λέγονται Έολος, γιατί τι είναι? Ο βασιλιάς των ανέμων στη μυθολογία. Η Αλκιόνη λοιπόν ήταν μια πολύ όμορφη, πανέμορφη κοπέλα, η οποία παντρεύτηκε τον Κίηκα. Είχαν τόσο
αγαπημένο, τόσο τέλειο γάμο, ήταν τόσο αγαπημένοι, αγαπιόντουσαν πάρα πολύ, με αποτέλεσμα πολλές φορές να εξομοιώνω, δηλαδή να εξομοιώνω σημαίνει να κάνω κάτι ίσο με κάτι άλλο, να το έχω για ίδιο. Να εξομοιώνουν λοιπόν την αγάπη τους και τη σχέση τους με τον Δία και με την Ήρα. Φυσικά οι θεοί του Ολύμπου δεν αφήνουν κανέναν ατιμόρυτο και κυρίως αν αυτός εκφράσει ύβρι ή ύβρις και αλαζονία, δηλαδή να υπερβείς τα όρια και να θεωρήσεις τον εαυτό σου Θεό. Έτσι λοιπόν τους τιμώρησαν και μάλιστα ο Δίας ήταν τόσο θυμωμένος που μια μέρα είδε τον Κίηκα με το καράβι του στη θάλασσα και του έριξε κεραυνό. Το καράβι του καταστράφηκε ολοσχερός και εκείνος πνίγηκε μέσα στα πελώρια κύματα. Μόλις η Αλκιόνη έμαθε το νέο, έτρεξε στην ακρογιαλιά με την ελπίδα ότι τα κύματα θα τον φέρουν πίσω, ζωντανό. Όμως είδε μόνο κάποια λίγα ξύλα από το καράβι του που είχαν ξεβραστεί στην όχθη και άρχισε φυσικά να κλαίει. Ήταν απαρηγόρητη καθότι θρηνούσε μέρες και νύχτες ολόκληρες τον αγαπημένο της χωρίς να σταματάει καθόλου. Ωστόσο, επειδή ο πόνος της ήταν τεράστιος, ο Δίας την λυπήθηκε και έτσι τη μεταμόρφωσε σε πουλί. Έτσι η Αλκιόνη έγινε ένα πανέμορφο πουλί, σαν εκείνη, όπως όταν ήταν άνθρωπος, το οποίο όμως ζει κοντά στη θάλασσα, σαν να περιμένει να βγει από τα κύματα η αγάπη του που χάθηκε. Τα βάσανα ωστόσο της Αλκιόνης δεν είχαν τέλος. Γεννούσε τα αυγά της μέσα στο χειμώνα και τα κλωσούσε στα βράχια δίπλα στη θάλασσα. Τα κύματα, μεγάλα και άγρια φυσικά, έφταναν στη στεριά και ανέβαιναν μέχρι τα βράχια και φυσικά κατέστρεφαν και τη φωλιά και τα αυγά με τα μωρά της. Ο Δίας λοιπόν θέλησε να διορθώσει το λάθος του και έτσι διέταξε για 15 μέρες μέσα στο χειμώνα να ζεσταίνει ο καιρός και να σταματούν οι άνεμοι προκειμένου η Αλκιόνη να κλωσά τα αυγά της μέχρι να βγούνε τα παιδάκια της. Σύμφωνα κιόλας με την παράδοση λένε ότι η Αλκιόνη είναι σύμβολο γαλήνης και προστασίας και ότι όποιος το βλέπει τότε σταματάει η ταραχή στην θάλασσα. Μάλιστα μου είπαν ότι μπορώ εδώ στην περιοχή, άμα πάω σε βράχια, να δω. Αλλά πρέπει να πάω να κάτσω με τις ώρες να παρατηρώ, οπότε ήταν δύσκολο να σου κάνω το βίντεο στα βράχια. Που ξέρεις, μπορεί να το καταφέρω. Έτσι λοιπόν καθιερώθηκαν οι Αλκιονίδες μέρες και είναι μία έκφραση την οποία τη λέμε και σήμερα. Ας πούμε, έχει αυτές τις μέρες Αλκιονίδες μέρες. Πολύ ωραία παιδιά, πάμε να το εκμεταλλευτούμε και να πάμε βόλτα, εκδρομή, να πάμε στο βουνό, να πάμε στη θάλασσα. Εγώ προσωπικά τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ και το λέω που αυτές οι μέρες μάλλον είναι Αλκιονίδες, γιατί είναι εξαιρετικός ο καιρός. Αυτές οι μέρες είναι Αλκιονίδες. Και αν δεις και τα χρώματα της θάλασσας, βλέπεις αυτό το διπλό χρώμα, όπου κάνει λίγο πιο σκούρο μπλε και πιο ανοιχτό. Πώς τα κατάφερες μου λες και ήρθα έως εδώ για να σου δείξω πού γεννάει τα αυγά της η Αλκιόνη. Λοιπόν, κάτσε τώρα να σε πάω ψηλά σε βράχια να δεις, κοίτα, να γυρίσω την κάμερα να δεις, να, αυτά τα βράχια, σε τέτοια βράχια γεννάει η Αλκιόνη, αυτό το πανέμορφο πουλάκι, τα αυγά της και ελπίζω να μπορέσω να δω καμία, γιατί αν τη δω και την κινηματογραφήσω θα ήταν τέλεια. Συνεχίζουμε πάνω να δούμε θέα φανταστική πάνω στη θάλασσα στα βράχια, όπου η Αλκιόνη γεννάει τα αυγά της. Όλα που λες στην Ελλάδα προέρχονται από την αρχαιότητα.
Και αυτό είναι το μαγευτικό σε αυτόν τον πολιτισμό. Και αυτό είναι και το εξαιρετικό και στη δική σου γλώσσα. Γιατί οι πάρα πολλές λέξεις που έχεις στη γλώσσα σου από τα ελληνικά προέρχονται πολλές φορές από μύθο, αρχαίο ελληνικό μύθο της μυθολογίας και από αρχαίες λέξεις όπως ας πούμε τραγωδία, δραματικό. Έχουμε πάρα πολλές λέξεις. Θα δούμε μήπως κάνουμε και ένα δεύτερο βίντεο. Καλά. Κοίτα εδώ. Τι ωραία. Κάτι να μας δει και ο ήλιος. Wow. Να μας φωτίσει ο ήλιος, να μας φωτίσει όλους. Λοιπόν, κάτσε και τώρα όμως θέλω να γυρίσω για να δεις εδώ πίσω. Να, βλέπεις τι ωραίο. Από κάτω εδώ είναι βράχια. Γυρνάω την κάμερα να δεις. Να τα, σε αυτά τα βράχια εδώ, αν δεν υπάρχει κάλμα στη θάλασσα, αν η θάλασσα δεν είναι λάδι όπως λέμε, η θάλασσα είναι λάδι, πάρα πολύ ωραία έκφραση, δηλαδή είναι τελείως ήρεμη, χωρίς τον παραμικρό κυματισμό. Βλέπεις εδώ. Φανταστικά, δεν μπορείς να πεις. Πανοραμικά. Το άλλο το καταπληκτικό σήμερα είναι ότι έχουν κοπεί οι άνεμοι. Ο Έολος, ο πατέρας της Αλκιόνης, είπε επιτέλους να πάει για διακοπές. Δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Δηλαδή, είπε επιτέλους να σταματήσει για λίγο, να κάνει και αυτός λίγο, να πάρει άδεια για ξεκούραση και να μας ξεκουράσει και εμάς. Γιατί παρόλο που τον αγαπάω πολύ τον αέρα, γιατί καθαρίζει την ατμόσφαιρα, γιατί δροσίζει το καλοκαίρι, είναι και ζαλιστικός. Σε ζαλίζει, πολύ απλά. Σε ζαλίζει, σε κουράζει. Οπότε, εδώ άμα πάω πιο κάτω, μπλουμ, μέσα. Και τα βλέπω και άλλα βράχια εδώ, οπότε να προσέχουμε κιόλας, Θέλουμε να τα συνεχίσουμε αυτά τα βίντεο και θέλουμε κι εσύ να μάθεις ωραία ελληνικά μέσα σε όμορφα τοπία που να σου δίνουν όρεξη να έρθεις στην Ελλάδα και να μάθεις ελληνικά την βάση πολλές φορές και της δικής σου γλώσσας. Κι ας μην το λένε οι περισσότεροι. Ξέρω, θα πέσουν πολλοί γλωσσολόγοι να με φάνε, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Μην ξεχνάμε, οι Ρωμαίοι πήραν πάρα πολλά από την αρχαία ελληνική μυθολογία, βεβαίως, και τα προσάρμοσαν στις δικές τους ανάγκες. Όλοι οι θεοί του Ολύμπου, ο Δίας, έχουν μεταφραστεί ή έχουν τέλος πάντων το αντίστοιχο στα λατινικά, που είναι ο Τζούπιτερ, ας πούμε. Η Αφροδίτη, Βίνους, στα αγγλικά. Ο Άρης, Μάρς, Ερμής, Μέρκουρι, Μερκούρ. Και 1002 Άρης, τι άλλο. Ναι, ο Κρόνος, Σάτουρν, Σατουρνάλια. Και πόσα πράγματα δεν έχουμε να πούμε σε σχέση με τη μυθολογία και να μαθαίνουμε εκφράσεις, πραγματικά. Να λοιπόν, σήμερα έχουμε όντως Αλκιονίδα μέρα. Γιατί νιώθω αυτή τη στιγμή, αρχίζω να ζεσταίνομαι και αυτό είναι όντως στοιχείο που δείχνει ότι είναι οι μέρες Αλκιονίδες. Καθόλου αέρας, ζέστη, φοράω πολύ λεπτό μπουφάν και σκέφτομαι να το βγάλω γιατί το μάλινο αυτό είναι αρκετά ζεστό και πραγματικά είναι υπέροχα. Δηλαδή τώρα δεν θέλω να γυρίσω σπίτι να κάνω διαδικτυακό μάθημα. Πάμε λίγο εδώ να δεις, να σταθώ πάνω από τα άλλα βράχια, κοίτα εδώ. Πού είσαι Αλκιόνη, πού γεννάς τα αυγά σου, κρύβεσαι? Καλά, το χρώμα δεν μπορώ να στο περιγράψω, κοίτα.
και της Πλάσης αλλά και της Αλκιόνης. Εκεί κάτι συμβαίνει. Σίγουρα. Αυτό μάλλον είναι στρόβιλος. Ναι, είναι στρόβιλος. Μα είναι πραγματικά μοναδικά. Δεν χορταίνω να είμαι εδώ. Άλλο κοίτα εδώ πτηνό. Αυτό. Τι είναι αυτό, τεράστιο. Ήτανε... παιδιά, πετύχαμε μια πάπια. Πετύχαμε παπίτσα. Νάτι. Κορμοράνος, αυτό είναι κορμοράνος. Είναι ωραία να παρατηρείς τη φύση. Για πες μου στα σχόλια, σήμερα δεν σου έκανα πολλές ερωτήσεις. Πες μου στα σχόλια, σου αρέσει να παρατηρείς τη φύση? Το βράδυ εδώ, επειδή είναι ήρεμος ο καιρός, ξέρεις τι θα γίνει. Θα βλέπω από το παράθυρό μου, θα βλέπω πάρα πολλά καΐκια, τα οποία θα ψαρεύουν. Ναι, βγαίνουν βράδυ. Είναι δύσκολη η δουλειά του ψαρά. Δύσκολη και ευλογημένη. Εγώ προσωπικά το λατρεύω το ψάρι. Και θα σου έλεγα ότι αν έρθεις στην Ελλάδα και δεν φας ψάρι, δεν ξέρεις τι χάνεις. Δεν ξέρεις να τρως. Όχι, δεν έχουν καμία σχέση τα ψάρια που έχεις εδώ με αυτά που έχεις στη δική σου χώρα. Ή από Ατλαντικό, ωκεανό, είτε από Ειρηνικό, είτε από Ινδικό, όποιο θέλεις πάρε. Δηλαδή, πραγματικά, άλλωστε αν δεν με πιστεύεις, θα σου κάνω ειδικό βίντεο με τα ψάρια στην Ελλάδα που πρέπει να δοκιμάσεις, γιατί εδώ έχουν έρθει οι μεγαλύτεροι σεφ, ιδίως Γάλλοι, και έχουν δοκιμάσει και έχουν ξετρελαθεί. Και τα ψάρια σαν τα ψάρια της Μεσογείου και του Αιγαίου, εδώ είμαστε στο Αιγαίο, αυτό είναι το Αιγαίο πίσω μου. Είναι μέρος του Αιγαίου. Δεν υπάρχουν, δεν είναι από τα καλύτερα. Αλλά αυτά θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία των Αλκιονίδων ημερών. Θέλω να μου πεις τώρα στα σχόλια πριν φύγεις. Αν εσύ στη χώρα σου έχεις κάποιο τέτοιο διάστημα το χειμώνα που να κάνει Αλκιονίδες μέρες. Βέβαια, είναι λίγο δύσκολο αν ζεις στο βορρά, γιατί είναι λίγο χαρακτηριστικό των μεσογειακών χωρών. Ωστόσο, δεν χάνεις τίποτα να μου γράψεις στα σχόλια αν όντως αυτό συμβαίνει στη χώρα σου και έχεις κάποια περίοδο όπου ο καιρός είναι ευχάριστος, είναι πιο ζεστός, είναι ηλιόλουστος και ανεβαίνει κάπως η θερμοκρασία ώστε να μπορείς να βγεις και να κάνεις κάποιες εξωτερικές δραστηριότητες. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα γυρίσω για να δεις αυτό το εξαιρετικό τοπίο πίσω μου και θα σε δω σε ένα επόμενο βίντεο βέβαια την επόμενη εβδομάδα. Να είσαι καλά.